Εάν σας αρέσουν τέτοια βίντεο, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας ένα subscribe και like, για να σας έρχονται οι τελευταίες ειδοποιήσεις. Η Ελένη συμβουλεύει τον Ιάσονα να παραδοθεί, αφού πλέον οι υποψίες στρέφονται στον θείο του Λεωνίδα Ζερίδη. Ωστόσο, μια νέα ανατροπή αλλάζει και πάλι τα δεδομένα. Η Εύα αποφασίζει να αναλάβει πρωτοβουλία κάνοντας τα πράγματα ακόμη χειρότερα για την ίδια και τον Ιάσονα. Ωστόσο, η Αλίκη ανησυχεί για την Εύα που δείχνει να έχει απομακρυνθεί και εξαφανίζεται για ώρες, χωρίς να της λέει που πάει, ενώ η αγωνία της ότι η αλήθεια για τον θάνατο του Βολίδη θα βγει στην επιφάνεια κορυφώνεται. Η Μαργαρίτα Βολίδη επισκέπτεται το τμήμα και αποκαλύπτει στον Δημήτρη ότι η Αλεξάνδρα είχε τσακωθεί με τον Βολίδη και ίσως είναι αυτή υπεύθυνη για το θάνατό του. Εν τω μεταξύ, ο Νικήτας αποφασίζει να κάνει μια ληστεία για να τελειώνει επιτέλους με την Τζέννη. Τα πράγματα όμως δεν πάνε όπως τα περίμενε. Ο Δημήτρης είναι πεπισμένος ότι η Αλεξάνδρα είναι η μία από τις δύο γυναίκες που εμπλέκονται στη δολοφονία Βολίδη. Ενημερώνει την Αλίκη, ενώ αναρωτιέται ποια μπορεί να είναι η άλλη. Φίλες και φίλοι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.